Σήμερα σας έχω μία πάρα πολύ νόστιμη και πανεύκολη συνταγή και φυσικά πολύ μα πολύ ιδιαίτερη. Θα κάνουμε μία σπανακόπιτα με ρύζι χωρίς φύλλο. Ναι, καλά ακούσατε. Μια τέλεια σπανακόπιτα. Και πάμε να δούμε τα υλικά. Για την πεντανόστιμη αυτή πίτα θα χρησιμοποιήσω κατεψυγμένο σπανάκι επιλογή μου. Αφού έχουμε σοτάρει το σπανάκι, θα ρίξουμε μέσα ρύζι Καρολίνα επιλογή μου. Είναι το ρύζι ιδιωτικής ετικέτας, το οποίο είναι πεντανόστιμο και ταιριάζει ιδανικά στη συνταγή μας. Θα κλείσουμε τη θερμοκρασία και θα προσθέσουμε τον άνηθο. Θα διάσουμε το σπανάκι σε ένα μπολ, θα αφήσουμε να κρυώσει και θα προσθέσουμε τα υπόλοιπα υλικά. Και πάμε να ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς αντιστάσεις για περίπου μία ωρίτσα. Αυτή λοιπόν ήταν η συνταγή μας και σήμερα. Σπανακόπιτα με ρύζι χωρίς φύλλο. Εύχομαι να τη φτιάξετε και να την απολαύσετε. Και μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας για να βλέπετε κάθε νέα συνταγή.